Πολύ όροφη πτώση. Και πάμε τώρα στο ίντερνετ. Σας έχω Τι μας έχεις. Πρόκειται για το γνωστό ανέκδοτο με τα παπάκια, ξέρετε, αυτό που μας έχει πει. Τα παπάκια, δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Το μυθικό ανέκδοτο παπάκια. Βρέθηκε λοιπόν αυτός ο τρελός αλλά πολύ δημιουργικός τύπος, ο οποίος έχει φτιάξει ένα πολύ ωραίο βίντεο. Ο Ζόντιακ. Ζόντιακ. Ο Ζόντιακ, εσύ το είδες? Έφυγε για να μην το... Ναι, το είδες. Εσύ το είδες, πες τα αλήθεια. Εγώ το είδα. Εγώ το είδα. Ο τύπος δεν είναι με τα καλά. Δηλαδή του βγάζω το καπέλο πραγματικά. Πρέπει να έχει σκοτωθεί στο μοντάζ. Έχει πάρει τα παπάκια και τις αντιδράσεις μας με εκείνο το ανέκδοτο. Και δείτε σε μουσικό επίπεδο με την καλή έννοια ανώμαλος αυτός τύπος τι κάθισε και έφτιαξε. Πας τώρα με τις πάπιες, τόσες μέρες θέλω να σου πω ένα ανέκδοτο. Μου επιτρέπετε να σου πω ένα ανέκδοτο? Αντέχετε το κρύο, Για πάμε. Λοιπόν, ήταν ένας τύπος. Το γνωστή αλήθεια. Είχαμε στήσει παπάκια γι' αυτό από την πρώτη μέρα. Ήθελα να του πω μέρες τώρα και το ξεχνώ συνέχεια. Ήταν ένας τύπος που πήγε στο γιατρό, είχε ένα μικρό πρόβλημα, ήταν λίγο βραδύ γλωσσός. Καλημέρα σας γιατρέ. Μέσα του λέει, το πηγαίνω στο πρόβλημα αγρότης. Μέσα του λέει, γιατί η φωνή σε Μεγάλος.